Αλέξανδρος Γιαννέας και η Βασιλική Κοϊτσάνου θα μας διαβάσουν ένα κείμενο που μας είχε στείλει το 2013 με τις απόψεις του για διάφορα θέματα που μας αφορούν. Μέρος τρίτο, παιδεία. Η παιδεία, κατά τη γνώμη μου, είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας για την επιβίωση της Ελλάδας. Το ότι η παιδεία είναι υπό την αιγίδα ενός Υπουργείου που έχει τον τίτλο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων είναι το μεγαλύτερο οξύμορο. Όπως δήλωσα και αλλού, η θρησκεία ήταν αυτή που οδήγησε την ανθρωπότητα στο σκοταδισμό και εμπόδισε την ανάπτυξη της επιστήμης. Θα μπορούσα να γράψω σελίδες για τις αντιεπιστημονικές και γελίες ιδέες των θρησκειών, γενικά και συγκεκριμένως της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ελλάδας, αλλά το θεωρώ υποτιμητικό ακόμη και να αναφέρομαι για αυτά που ακόμη διδάσκει η Εκκλησία. Θα ήθελα λοιπόν να αναφερθώ σε μια ομιλία του Άλμπερτ Άινστάιν που είναι επίκαιρο σήμερα, όπως ήταν το 1931 και ανταποκρίνεται στα σημερινά ελληνικά δεδομένα. Ας μου συγχωρεθούν τα λάθη που θα παρατηρηθούν στη μετάφρασή μου στα ελληνικά. Περί παιδείας. Ομιλία του Άλμπερτ Άινστάιν για την 30η επέτειο της ανωτέρας παιδείας στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που έγινε το 1931 στο Όλμπανι, πρωτεύουσα της πολιτείας της Νέας Υόρκης. Το σχολείο ήταν πάντα το πιο σημαντικό μέσο για τη μεταβίβαση του πλούτου της γνώσεως από τη μία γενεά στην επόμενη. Αυτό σήμερα ισχύει περισσότερο παρά στο παρελθόν, διότι λόγω των σύγχρονων εξελίξεων της οικονομικής ζωής, ο ρόλος της οικογένειας ως μέσο μεταβίβασης γνώσεως έχει κατά πολύ εξασθενήσει. Η συνέχιση και η υγεία της ανθρωπότητας εξαρτάται από τα σχολεία περισσότερο σήμερα παρά ποτέ. Μερικές φορές βλέπουμε το σχολείο απλώς ως μέσο μεταβίβασης ορισμένης μεγίστης ποσότητας γνώσεων στην επόμενη γενιά. Αλλά αυτό δεν είναι σωστό. Η γνώση είναι κάτι νεκρό. Το σχολείο όμως εξυπηρετεί τους ζωντανούς. Θα πρέπει να αναπτύξει σε κάθε ξεχωριστό παιδί ή άτομο τις ιδιότητες και δυνατότητες που έχουν αξία για την ευημερία της κοινότητας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι πρέπει να καταστραφεί η ατομικότητα και ο κάθε νέος να γίνει απλώς ένα εργαλείο της κοινότητας. Διότι μια κοινότητα με τυποποιημένα άτομα χωρίς προσωπική πρωτοτυπία και προσωπικούς στόχους θα γίνει μια φτωχή κοινότητα χωρίς προοπτικές αναπτύξεως. Αντίθετα, ο στόχος πρέπει να είναι εκπαίδευση για ελεύθερα και ανεξαρτήτως σκεπτόμενα άτομα που ωστόσο βλέπουν την υπηρεσία τους στην κοινωνία ως το υψηλότερο καθήκον της ζωής τους. Αλλά πώς θα προσπαθήσει κάποιος να επιτύχει το ιδανικό αυτό? Θα πρέπει ίσως να το επιτύχει ηθικολογώντας? Οπωσδήποτε όχι. Τα λόγια είναι και παραμένουν κούφιοι ήχοι και ο δρόμος προς τον όλεθρο έχει πάντα συνοδευτεί με κούφια λόγια για κάποιο ιδανικό. Οι προσωπικότητες όμως δεν διαμορφώνονται από αυτά που έχουν ακουστεί ή υποθεί, αλλά μέσω εργασίας και δράσεως. Κατά συνέπεια, η μεγαλύτερη μέθοδος εκπαιδεύσεως ήταν πάντα αυτή στην οποία ο μαθητής παρακινείται για ενεργή προσπάθεια. Αυτό ισχύει για τις πρώτες προσπάθειες μαθήσεως για το γράψιμο στα παιδιά του Δημοτικού, καθώς και για τη σύνθεση της διδακτορικής διατριβής για την αποφοίτηση ενός γιατρού στο πανεπιστήμιο ή απλώς την αποστήθηση ενός κειμένου, τη λύση ενός μαθηματικού προβλήματος ή την εξάσκηση ενός φυσικού αθλήματος. Αλλά πίσω από κάθε επίτευγμα υπάρχει το κίνητρο που είναι το θεμέλιο για όλα τα παραπάνω και το οποίο με τη σειρά του ενδυναμώνεται και καλλιεργείται από την ολοκλήρωση του εγχειρήματος. Εδώ υπάρχουν οι μεγαλύτερες διαφορές που όντως είναι μεγίστης σημασίας για την εκπαιδευτική αξία ενός σχολείου. Το ίδιο έργο μπορεί να οφείλει την προέλευσή του στο φόβο και καταναγκασμό, σε φιλοδοξία για εξουσία και διάκριση ή στην αγάπη και το ενδιαφέρον για το αντικείμενο και στην επιθυμία για την αλήθεια και την κατανόηση και ως εκ τούτου στην υπέροχη περιέργεια που κάθε υγιές παιδί έχει από φυσικού και που δυστυχώς τόσο συχνά αποδυναμώνεται νωρίς. Η εκπαιδευτική επιρροή που ασκείται στο μαθητή από την επίτευξη ενός και του αυτού έργου μπορεί να διαφέρει πολύ, αναλόγως αν το κίνητρο του έργου είναι ο φόβος ενός πλήγματος στο εγωιστικό πάθος ή η επιθυμία για ευχαρίστηση και ικανοποίηση. Και κανείς δεν θα ισχυριστεί ότι η διοίκηση του σχολείου και η συμπεριφορά των διδασκάλων δεν έχουν επίδραση στη διαμόρφωση των ψυχολογικών θεμελίων των μαθητών. Για μένα το χειρότερο πράγμα για ένα σχολείο φαίνεται να είναι το να λειτουργεί κυρίως με μεθόδους βίας και με ψεύτικες αρχές.
Μια τέτοια λειτουργία καταστρέφει τα υγιή συναισθήματα, την ειλικρίνεια και την αυτοπεποίθηση των μαθητών. Παράγει υπόδουλα άτομα. Είναι σχετικά απλό να παραμείνει το σχολείο απαλλαγμένο από τον όλεθρο αυτό. Αρκεί να θέσουμε στη διάθεση των διδασκάλων όσο το δυνατόν λιγότερα μέτρα πίεσης, ούτως ώστε η μόνη πηγή του σεβασμού των μαθητών για τους δασκάλους να είναι οι ανθρώπινες και πνευματικές ιδιότητες των δασκάλων. Το δεύτερο αναφερθέν κίνητρο, η φιλοδοξία ή η ποιότερα ο στόχος για αναγνώριση και αμοιβή, είναι καθαρός μέρος της ανθρώπινης φύσεως. Η επιθυμία για επιδοκιμασία του συνανθρώπου σου σίγουρα είναι μια από τις πιο σημαντικές δυνάμεις που συνδέουν τα μέλη της κοινωνίας. Η επιθυμία για επιδοκιμασία και αναγνώριση είναι ένα υγιές κίνητρο, αλλά η επιθυμία να αναγνωριστεί κάποιος ως καλύτερος, δυνατότερος ή εξυπνότερος από έναν συμμαθητή μπορεί πολύ εύκολα να οδηγήσει σε υπερβολικό εγωισμό που δύναται να γίνει επιβλαβής για το άτομο, το ίδιο καθώς και για την κοινωνία. Ως εκ τούτου το σχολείο και ο δάσκαλος πρέπει να αποφύγει να χρησιμοποιήσει την εύκολη μέθοδο της καλλιέργειας ατομικής φιλοδοξίας με σκοπό να οθήσει τους μαθητές στην επιμελή εργασία. Η θεωρία του Δαρβίνου για τον αγώνα της επιβιώσεως και της επιλογής που είναι συνδεδεμένη με αυτήν έχει αναφερθεί από πολλούς ανθρώπους ως επιχείρημα υπέρ της ενθάρρυνσης του ανταγωνιστικού πνεύματος. Επίσης, μερικοί άνθρωποι έχουν προσπαθήσει με πολύ αντιεπιστημονικό τρόπο να αποδείξουν την ανάγκη του ανταγωνισμού για τον οικονομικό αγώνα μεταξύ των ατόμων. Αλλά αυτό είναι λάθος, διότι ο άνθρωπος οφείλει το πλεονέκτημά του στον αγώνα για την επιβίωση, στο γεγονός ότι είναι κοινωνικό ζώο. Ως εκ τούτου πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί έναντι του κηρύγματος στους νέους για επιτυχία με τη συμβατική έννοια ως σκοπό της ζωής. Διότι επιτυχημένος άνθρωπος είναι αυτός που παίρνει πολύ περισσότερα από τους συνανθρώπους του από όσα αντιστοιχούν στις υπηρεσίες του προς αυτούς. Η αξία ενός ανθρώπου, ωστόσο, πρέπει να εξεταστεί με βάση αυτά που προσφέρει και όχι από αυτά που μπορεί να πάρει. Το σημαντικότερο κίνητρο για την εργασία στο σχολείο και σε ένα επάγγελμα της ζωής είναι η ευχαρίστηση της εργασίας καθεαυτής, η ευχαρίστηση για το αποτέλεσμα της εργασίας και η γνώση της αξίας του αποτελέσματος για την κοινότητα. Στην αφύπνιση και την ενίσχυση αυτών των ψυχολογικών δυνάμεων στους νέους βλέπω το σημαντικότερο έργο που δύναται να προσφέρει το σχολείο. Μόνον τέτοιες ψυχολογικές βάσεις οδηγούν τους νέους σε μια χαρούμενη επιθυμία για τα υψηλότερα ιδανικά των ανθρώπων, για γνώση και καλλιτεχνική εργασία. Η αφύπνιση αυτών των προοδευτικών ψυχολογικών δυνάμεων είναι χωρίς αμφιβολία λιγότερο εύκολη από ότι η πρακτική της βίας ή η αφύπνιση της προσωπικής φιλοδοξίας, αλλά γι' αυτό είναι πιο πολύτιμη. Ένα τέτοιο σχολείο απαιτεί από τον δάσκαλο να είναι ένα είδος καλλιτέχνης στον τομέα του. Τι μπορεί να γίνει ώστε το σχολείο να αποκτήσει το πνεύμα αυτό? Δεν υπάρχει καθολική λύση, αλλά υπάρχουν ορισμένες απαραίτητες συνθήκες που μπορούν να επιτευχθούν. Πρώτον, οι δάσκαλοι πρέπει να αποφοιτήσουν από τέτοια σχολεία. Δεύτερον, πρέπει στον δάσκαλο να δοθεί μεγάλη ελευθερία για την επιλογή του υλικού που θα διδαχθεί, καθώς και τις μεθόδους που αυτός θα επιλέξει θα έπρεπε να πει. Διότι είναι εξίσου αλήθεια ότι η προσωπική ευχαρίστηση του δασκάλου φωνεύεται όταν του επιβάλλουν βία και καταπίεση. Μίλησα για το πνεύμα στο οποίο πρέπει να διδαχθούν οι νέοι, αλλά δεν είπα τίποτα για την εκλογή των θεμάτων, ούτε για τη μέθοδο της διδασκαλίας. Πρέπει να υπερισχύει η φιλολογία ή η τεχνική διδασκαλία της επιστήμης. Κατά τη γνώμη μου, όλα αυτά είναι δευτερεύουσα σημασίας. Εάν ένας νέος ασκήσει τους μυς και τη φυσική αντοχή μέσω γυμναστικής και βαδίσματος, θα είναι ικανός αργότερα για κάθε φυσική εργασία. Αυτό είναι ανάλογο με την εκπαίδευση του νου και την εξάσκηση της διανοητικής δεξιότητας. Επομένως, δεν είναι λαθασμένο το γνωμικό που ορίζει τη μόρφωση ως αυτό που παραμένει όταν όλα όσα έμαθε κανείς στο σχολείο έχουν ξεχαστεί. Γι' αυτόν τον λόγο δεν τάσσομαι σε μία πλευρά στον αγώνα μεταξύ των οπαδών για μόρφωση στην κλασική φιλολογία, ιστορία και μόρφωση περισσότερο εστιασμένη στις φυσικές επιστήμες. Από την άλλη πλευρά θέλω να αντιταχθώ στην ιδέα ότι το σχολείο είναι υποχρεωμένο να διδάξει άμεσα την ειδική γνώση και τις δεξιότητες που κάποιος θα χρειαστεί να χρησιμοποιήσει αργότερα στη ζωή.
Οι απαιτήσεις της ζωής είναι πάρα πολύ πολύπλοκες για να καταστήσουν εφικτή μια τέτοια ειδίκευση στο σχολείο. Επιπλέον μου φαίνεται απαράδεκτο να μεταχειριζόμαστε το άτομο σαν νεκρό εργαλείο. Το σχολείο πρέπει να έχει ως σκοπό του να αποφυτά ο νέος ως αρμονική προσωπικότητα και όχι μόνον ως ειδικός. Αυτό κατά τη γνώμη μου είναι αλήθεια κατά κάποιο τρόπο, ακόμη και για τις τεχνικές σχολές, των οποίων οι μαθητές θα αφιερωθούν σε ένα αρκετά καθορισμένο επάγγελμα. Η ανάπτυξη της γενικής ικανότητας για ανεξάρτητη σκέψη και κρίση πρέπει πάντα να τίθεται πρώτη και όχι η απόκτηση μιας ειδικής γνώσεως.